Ουφ. Τι ουφ. Έχω πολλά παράπονα. 6 από τη μέρα παράπονα. Όχι ρε, περίμενε να σου πω. Έλα, τι θες. Θέλω να ακούσω τον Κωστάκη του Τζίμα, το τραγούδι έχω πολλά παράπονα. Ναι. Και πού να πάμε, στα Γιάννενα. Ποια Γιάννενα, έρχεται δώρα στον Παλιόπυργο. Τρικάλων εδώ στο τζάκι ρε. Πότε ρε. Δώσει στοιχεία, κλείσει τραπέζια, πρώτη πίστα ρε, μη μας προλάβουν οι άλλοι. Περίμενε, ηρέμησε, θα σε τα πω και σένα. Λοιπόν, ξεκινάμε. 2 Μαΐου, υπηρώτικο Γλέντ, ώρα 9 η ώρα το βράδυ. Στην ταβέρνα Τζάκι στον Παλιόπυργο. Τραγουδάει Κωστάκ Τζίμας, Έλλη Κοσμά, κλαρίνο Μάκης Μποροδήμας και δεύτερο κλαρίνο Τζούλιαν. Παιδιά, αυτός ο κλαριτζής ο Τζούλιαν κοιτάει το κλαρίνο που το έχει στημένο στην καρέκλα και παίζει μαναχότ. Του λαχταρνάει. Ο άνθρωπος είναι απίστευτο. Είναι το ανερχόμενο ταλέντο αυτή τη στιγμή, όχι μόνο στην Ήπειρο, σε όλη την Ελλάδα. Να το θυμάστε την κουβέντα που σας λέω εγώ. Να πάτε να τις δείτε. Κωστάκ Τζιμά, έχω πολλά παράπονα. Θέλω πρώτη τραπέζι πίστα. Να κουμπάει το ποδάρι στην πίστα ρε, καταλαβαίνεις. Τα φιλιά μας. Όλοι ραντεβού 2 Μαΐου. Στην ταβέρνα Τζάκι στον Παλιόπυργο και ώρα έναρξης 9. Να είστε όλοι εκεί, θα είμαι κι εγώ.